Καλά ρε, ποιος μ***κας πάρκαρε μες στη μέση του πουθενά ρε. Τρελαθούμε ρε. Χαίρετε, το όνομά μου είναι Πέτρος και περισσότερα θα με γνωρίσετε από τους Race Rooms. Εδώ όμως είμαστε για το κάτι διαφορετικό. Αν αγαπάς το αυτοκίνητο, είσαι στο σωστό μέρος. Αν πάλι δεν αγαπάς το αυτοκίνητο, ξανά στο σωστό μέρος είσαι. Σε αυτό το κανάλι θα δούμε τα πάντα γύρω από το αυτοκίνητο. Από βελτίωση, παρουσιάσεις, πωλήσεις αυτοκινήτων, φημέ τζάμια, πλήσιμο αυτοκινήτου, κόντρες, πατήματα. Στόχος μου είναι να σας δείξω, καθώς και εγώ θα μαθαίνω μαζί σας, ό,τι αφορά τη βελτίωση και τη φροντίδα του οχήματός σας. Επειδή έκασα στο είδος του, σαφώς ξέρω πάρα πολλά, αλλά εντάξει, μερικά μου διαφεύγουν. Με επαγγελματίες του χώρου θα σας δείξουμε διάφορες υπηρεσίες που προσφέρει ο καθένας για το αυτοκίνητο, ώστε να εμβαθύνουμε περισσότερο στην κάθε λεπτομέρεια. Και μην ξεχνάτε, αν θέλετε να με στηρίξετε σε αυτό το νέο ξεκίνημα, like, subscribe, share κτλ. Και τα λέμε σύντομα.